Σεβασμιότατε Μητροπολίτα Ρόδου, κύριε Κύριε, σεβαστοί πατέρες, αξιότιμοι κύριε Βουλευτά, φιλόφιλοι ομίγυρες, κυρίες και κύριοι. Σας καλωσορίζουμε στην παρουσίαση της χριστουγεννιάτικης εκδήλωσης των χοροδιών του Συλλόγου Ιεροψαλτών Ρόδου Ευάγγελος Μουτάφης, της Βυζαντινής, της Μαθητικής Χοροδίας, της Σχολής Βυζαντινής Μουσικής, της Παραδοσιακής Χοροδίας του Συλλόγου, με την χοροδία Μαντολινάντα της Δημοτικής Ενότητας Πεταλουδών. Η εκδήλωση γίνεται στα πλαίσια συνεργασίας της Ιεράς Μητροπόλεως Ρόδου, του Συλλόγου Ιεροψαλτών Ρόδου και του Πανεπιστημίου Αιγαίου. Ο Σύλλογος Ιεροψαλτών Ρόδου είναι από τους παλαιότερους συλλόγους του Δωδεκανήσου. Έχει μία ιστορική πορεία 76 ετών και μία ζωντανή παρουσία στα εκκλησιαστικά και πολιτιστικά δρόμενα του τόπου μας. Η ιεροψαλτική κάλυψη των αναλογίων των εκκλησιών και η συνεχής προσπάθεια διάδοσης και διάσωσης της πατροπαράδοτης εκκλησιαστικής βυζαντινής μουσικής μέσω της σχολής, η οποία λειτουργεί υπό την ογίδα της Ιεράς Μητροπόλεως και το αμέριστο ενδιαφέρον του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου κυρίου Κύριου, είναι αναμφίβολα στοιχεία που αναδεικνύουν το λειτουργήμα των ιεροψαλτών. Ανάλογη είναι και η λειτουργία της παραδοσιακής χοροδίας του Συλλόγου, η οποία έχει μια συνεχή συμμετοχή και προσφορά στα πολιτιστικά δρόμενα του τόπου μας. Επίσης, σημαντική παρουσία ανά την Ελλάδα, αλλά και εκτός Ελλάδας, έχει η μεικτή χοροδία και μαντολινάτα της Δημοτικής Ενότητας Πεταλούδων. Ιδρύθηκε το 2002 και το 2016 κατέκτησε το χάλκινο μετάλλιο σε διεθνή διαγωνισμό των Ιωνίων Νήσων. Πριν ξεκινήσει το μουσικό μέρος της εκδήλωσής μας, επιτρέψτε μου από την πλευρά του Πανεπιστημίου Αιγαίου να ευχαριστήσω θερμά τον Σύλλογο Ιεροψαλτών και ειδικά τον χωράρχη κύριο Παναγιώτη Μανουσάκη για την ευγενική πρόσκληση να αναλάβω ως καθηγήτρια του Παιδαγωγικού Τμήματος την παρουσίαση αλλά και την εναρκτήρια ομιλία της σημερινής εκδήλωσης με θέμα αρχαίο θέατρο, ελληνισμός και ορθοδοξία. Αποτελεί πολύ μεγάλη τιμή για μένα να βρίσκομαι σήμερα ανάμεσά σας σε μια τόσο όμορφη και πνευματική συγκέντρωση που αγκαλιάζει το πνεύμα των Χριστουγέννων. Καθώς προσεγγίζουμε αυτή την ιερή περίοδο, αναλογιζόμαστε όλοι το βαθύτερο νόημα της γέννησης του Χριστού και τη σημασία της για τον κάθε ένα από εμάς. Οι Άγιες αυτές μέρες είναι μια περίοδος γεμάτη μηνύματα, συναισθήματα, αλλά χαρακτηρίζεται και από ένα έντονο συμβολισμό. Στη χριστιανική λατρεία, η έκφραση της πίστεως φέρει στοιχεία θεατρικότητας, κυρίως ως προς τη διάσταση της τελετουργίας, της σύνδεσης με το πίμνιο και με σαφείς επιρροές στην αοδομία. Αλλά και η υμνοδία, η εκκλησιαστική βυζαντινή μουσική, είναι στην ουσία μια μορφή θεατρικής αφήγησης. Οι ψαλμοδίες, ο ρυθμός και οι εναλλαγές στη φωνή εκφράζουν τα συναισθήματα και το θείο μήνυμα, δημιουργώντας πνευματικές εικόνες. Και καθώς μέσα από τους ύμνους προσκαλείται στο εκκλησίασμα να μπει σε μια ατμόσφαιρα λατρείας, αναγνωρίζουμε την ψαλτική τέχνη ως έναν δρόμο που οδηγεί σε μια πνευματική ισταγωγία. Ειδικά την περίοδο των Χριστουγέννων, μέσα από αυτή την τέχνη της έκφρασης, ο κόσμος των συναισθημάτων συναντά τον κόσμο της πνευματικότητας και με αυτόν τον τρόπο η τέχνη μετατρέπεται σε αγωγό αλήθειας και ψυχικής ανάτασης. Στο πνεύμα αυτών των Χριστουγέννων ξεχωριστή θέση έχουν και τα κάλαντα. Το έθιμο των καλάντων φαίνεται να έχει βαθιές ρίζες στην αρχαιότητα, καθώς ιστορικές πηγές συνδέουν τη συγκεκριμένη παράδοση με τα έθιμα της αρχαίας Ελλάδας. Πιο συγκεκριμένα, κατά τη διάρκεια του εθήμου της Ερεσιώνης, τα παιδιά περιέφεραν ομοιώματα καραβιών ή διαφοσμημένα κλαδιά ελιάς και δάφνης, τα οποία ήταν στολισμένα με κόκκινες και λευκές κλωστές. Πάνω σε αυτά τα σύμβολα τοποθετούνταν οι προσφορές των οικοδεσποτών ως ένδειξη φιλοξενίας και συμμετοχής στο τελετουργικό. Η παράδοση αυτή φαίνεται να διατηρεί
αλλά τα παιδιά αντί για καράβι κρατούσαν φαναράκια και σε ορισμένες περιπτώσεις συνόδευαν τους τοίχους από κάποια αυτοσχέδια μπροστά μουσικά όργανα. Αρχικά θεωρήθηκε ένα έθιμο ειδωλολατρικό, αλλά με την πάροδο του χρόνου ενσωματώθηκε στον χριστιανισμό, αποκτώντας αυτό το σημερινό θρησκευτικό χαρακτήρα. Γενικότερα, στη διάσωση σημαντικότατων στοιχείων της αρχαιοελληνικής παράδοσης, καθοριστικού ρόλο διαδραμάτισαν οι πατέρες της Εκκλησίας μας, οι οποίοι έχοντας μετάσχει της ελληνικής παιδείας, αξιοποίησαν την ελληνική γραμματεία, εντάσσοντας στη σύνθεση στοιχείων του χριστιανισμού ερανίσματα της αρχαίας ελληνικής σκέψης και παράδοσης. Πολλά έργα των τραγικών ποιητών, αλλά και οι κομμωδίες του Αριστοφάνη και του Μενάνδρου διασώθηκαν επειδή αντιγράφονταν από τους Βυζαντινούς. Ωστόσο, η πρώτη εκκλησία ήρθε σε επαφή με ένα θέατρο καταφανώς σε παρακμή. Στο Βυζάντιο δεν δίνονταν πια παραστάσεις αρχαίου δράματος και το θέατρο μετατράπηκε σε ένα ευτελές δρόμενο, συμφερόμενο με βία δράματα, όπως μονομαχίες, θηριομαχίες και αρματοδρομίες. Συχνά λειτουργήσε ενάντια στη χριστιανική πίστη, με σάτυρες μυστηρίων και μαρτυρίων. Η έγκλη των ηθοποιών της αρχαίας Ελλάδας έχει χαθεί και η τέχνη του ηθοποιού έχει συνδεθεί με τη χυδαιότητα. Η επίσημη Εκκλησία τάσεται κατά αυτού του είδους των θεαμάτων που εκφυλίζουν την ανθρώπινη φύση. Βέβαια, στην πραγματικότητα το αποτέλεσμα υπήρξε τυφλιές, καθώς από τη μία μεριά βλέπουμε συνεχείς πιέσεις της εκκλησιαστικής ηγεσίας για απαγορεύσεις τέτοιων θεαμάτων και από την άλλη, λόγω της ενδελεχούς γνώσης της κλασικής θεατρικής γραμματείας από μέρους των εκκλησιαστικών πατέρων, παρατηρούμε ευμενή αντιμετώπιση του λόγου των αρχαίων τραγικών συγγραφέων. Οι πατέρες αναγνώριζαν ότι οι αρχαίες τραγωδίες ήταν σχολείο του λαού και ψυχαγωγία με την έννοια της αγωγής της ψυχής. Πράγματι, ο λόγος, η όψη και το μέλος του αρχαίου δράματος χρησιμεύσαν ως μια πρώτη ύλη που, αναμειγμένη με στοιχεία του χριστιανικού δόγματος, δημιούργησε ένα νέο γράμμα ιερών μυστηρίων. Ένα ιερό κτήμα της Ορθόδοξης Χριστιανοσύνης που οδηγεί τον πιστό στην αίσθηση της λύτρωσης. Συγκεκριμένα, η αρχαιοελληνική τραγωδία, μετά από την αναπαράσταση των παθημάτων του ήρωα, προσέφερε στο θεατή την κάθαρση, δηλαδή μια ψυχική ανάδραση ως παρηγοριά για τον πόνο και τον φόβο που προκαλείται από τις αντιθέσεις και τις εναντιότητες κατά τη διάρκεια του επίγειου βίου των θνητών. Η ανανέωση που επέφερε η χριστιανική οπτική στη μυστηριακή λειτουργική αναπαράσταση έδωσε στους πιστούς την ευκαιρία του βιώματος και της υπερβατικής εμπειρίας, ενός βιώματος που δεν προσέφερε πια καμία στιγμιαία κάθαρση για τα παθήματα του ανθρώπου, αλλά δίνει τη δυνατότητα της λύτρωσής του από τη φθορά και τον θάνατο. Η υιοθέτηση πολλών και σημαντικών στοιχείων του αρχαιελληνικού δράματος από τον Ορθόδοξο χριστιανισμό προσέδωσε μία άλλη νοηματοδότηση που καταλύει την έννοια του τραγικού, όπως είναι καταγεγραμμένη στα διασωθέντα αρχαία κείμενα και στους ορισμούς του Αριστοτέλη και άλλων φιλοσόφων. Μέσα από αυτό το σχήμα αναδύθηκε η νέα οπτική, όπου η λύπη για τα ανθρώπινα και τα θεία πάθη σβήνει το μεγάλο χαρμόσυνο γεγονός της αναστάσεως των ψυχών και της μέλουσας ζωής. Έτσι, το επιτυχές βόλιασμα του αρχαίου ελληνικού δράματος με τη χριστιανική δογματική επέφερε την ενουσίωση αυτής της μεγάλης τέχνης του θεάτρου στο θείο δράμα. Επιπλέον, μελετώντας από δραματική οπτική τη χριστιανική λειτουργία, αλλά και την συνολική δομή του εσωτερικού του Ιερού Ναού που βλέπουμε, να τελούνται τα χριστιανικά μυστήρια, διακρίνονται αρκετά κοινά στοιχεία με το αρχαίο ελληνικό δράμα. Οι πιστοί παρακολουθούν με ενεργητικό τρόπο, συμμετέχοντας έτσι στη θεία λειτουργία. Το ιερό, με τις εισόδους και τις εξόδους, βρίσκεται πιο ψηλά από το δάπεδο του Ιερού Ναού. Το δεξί και αριστερό ψαλτήριο θυμίζουν το δεξί και το αριστερό ημιχώριο του αρχαίου δράματος. Το τέμπλο και οι εικόνες με τις διάφορες
ιερές αναπαραστάσεις της ζωής του Κυρίου, των Αγίων και των Μαρτύρων συνθέτουν ένα σταθερό σκηνικό κατά το πρότυπο της αρχαίας τραγωδίας. Ο αρχιεπισκοπικός θρόνος και τα στασίδια της Εκκλησίας προσομοιάζουν με τα ιδιαίτερα καθίσματα των αρχόντων και άλλων επισήμων στοιχείων του αρχαίου ελληνικού θεάτρου. Τα ιερατικά άμφια, άλλοτε χαρμόσυνα και άλλοτε πένθυμα, συμβάλλουν στην καλύτερη αναπαράσταση του Θείου Δράματος και υπογραμμίζουν τη συγγένεια με το αρχαίο θέατρο, όπου ο θεαματικός παράγοντας αποτελούσε βασικό στοιχείο. Επίσης, οι διάλογοι μεταξύ ιερέως, διακόνου και ιεροψαλτών ομοιάζουν με το αρχιερετικό δραματικό διάλογο που ξεκίνησε από το διθύραμβο του Θέσποτος. Στις ακολουθίες της Μεγάλης Εβδομάδας, με την παράσταση των Αγίων Παθών, γίνεται εμφανέστατος ο δραματικός χαρακτήρας της Ορθοδόξου λειτουργίας. Όλοι αυτοί οι συμβολισμοί βοηθούν στη σύνδεση αλλά και στην κατανόηση του Θείου Δράματος από την πλευρά των πιστών. Εξάλλου, το στοιχείο της αλληγορίας ήταν κάτι που από την αρχή αξιοποιήθηκε στις χριστιανικές διδαχές. Λαμπρό παράδειγμα οι παραβολές, που είναι ένα βαθιά φιλοσοφικό κείμενο που μιλάει για πανανθρώπινες αξίες, δοσμένες όμως με τρόπο εύπευτο, εύληπτο, προκειμένου να γίνουν αντιληπτά από τον απλό άνθρωπο. Γι' αυτό το λόγο διακρίνουμε στις παραβολές διαφορετικά επίπεδα ανάγνωσης ανάλογα με το μορφωτικό επίπεδο του κουπνίου. Η απλή εκφορά του λόγου και η παραστατικότητα αυτών προκειμένου ενέχουν μια θεατρικότητα προκειμένου να αντιληφθεί ακόμα και ο πιο απλός χριστιανός το δίδαγμα, χωρίς να αισθάνεται ότι πνευματικά υστερεί και να δυσφορήσει μπροστά στην αδυναμία να αντιληφθεί τον Θείο Λόγο. Ειδικά τα Χριστούγεννα, η αλληγορία της γέννησης του Χριστού σε μια ταπεινή φάτνη συμβολίζει την είσοδο του φωτός σε ένα σκοτεινό κόσμο. Το νόημα των Χριστουγέννων υπάρχει σε κάθε μικρή πράξη αγάπης, σε κάθε χαμόγελο που χαρίζουμε, σε κάθε χειρονομία που απαλύνει τον πόνο κάποιου άλλου. Είναι το δώρο που δεν φέρει ηλική αξία, αλλά γίνεται φάρος που αναδεικνύει τα Χριστούγεννα ως τη γιορτή της απέραντης τελικής εσπλαχνίας και αγάπης. Μιας αγάπης που δεν έχει όρια. Και με την υπογράμμιση αυτή ολοκληρώνω την εναρτήρια ομιλία για να σημάνουμε την έναρξη του μουσικού προγράμματος. Έχουμε τη χαρά λοιπόν να καλέσουμε την Κοροδία Ιεροψαλτών Ρόδου, Ευάγγελος Κουτάφης, με χωράρχη τον μαθηματικό πρωτοψάλτη του Ιερού Μητροπολιτικού Ναού της Οδείου της Θεοτόκου, καθηγητή Βυζαντινής Μουσικής και υποψήφιο διδάκτορα Βυζαντινής Μουσικολογίας του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, κ. Παναγιώτη Μανουσάκη. Το πρώτο από τα τρία μέρη περιλαμβάνει δύο ήχους. Το δοξαστικό της ενάτης χώρας, σήμερα γεννάται εκ Παρθένου, σε ήχο πλάγιο του Δευτέρου και το δοξαστικό της Λυκής από την ακολουθία του Εσπερινού Μάχη Περσών Βασιλής, σε ήχο πλάγιο του Πρώτου. Ας τους ακούσουμε.
τους αποτελείται από το Νοέμβρη, χριστουγεννιάτικος ύμνος, τα βυζαντινά κάλαντα Δωδεκανήσου, τα κάλαντα Κωνσταντινούπολης και τέλος τα κάλαντα της Θήρα. Η μουσική, οι οποίοι συνοδεύουν την χοροδία της κυρίας Φλόρας Πελεκάνου, είναι η κυρία Βασιλεία Μανουσάκη και κύριος Μιχαήλ Παναγής Αρμόνιο, ο κύριος Νίκος Μπάντης Ακορντεόν, Γιάννης Μανουσάκης και Γιώλα Πελεκάνου Μαντολίνα και Μανώλης Βασάλης και Κώστας Βόλας στις κιθάρες. Joyfully we
εφοράρχη τον καθηγητή βυζαντινής μουσικής και πρωτοψάλτη των Αγίων Αναγύρων, κύριο Χρήστο Κατερίσο. Το πρόγραμμά τους περιλαμβάνει από την πρώτη ώρα της εορτής τη Βλέμ ετοιμάζω σε ήχο Πλάγιο Τετάρτου, το κοντάκιο της εορτής η Παρθένου σήμερα σε ήχο Τρίτου και το Αμβλητίκιο των Χριστουγέννων η Γέννησή σου σε ήχο Δεύτερο. Amen.
σε ήχο τέταρτο. Κάλαντα Κράκης, σε ήχο πρώτο. Κάλαντα Σμύρνης, σε ήχο πλάγιο του δευτέρου και τέλος, κάλαντα πρωτοχρονιάς της Γύρου, σε πρώτο ήχο. Οι μουσικοί που συνοδεύουν με τα όργανα τους στην παραδοσιακή κομμωδία είναι οι Δημήτρης Μανούσος στο βιολί, Γιώργος Καραβελατζής ούτη, Θωμάς Βολγέρης κλαρίνο, Περικλής Λαζαρίδης κρουστά, Σταύρος Κάνιας και Μικές Μάγος στο κανονάκι. Θα τους απολαύσω. Parfero, padrón, dice,
κύριο Στέφανο Παρασκευά και έναν σύμφωνο χαιρετισμό. Για άλλη μια χρονιά αξιωθήκαμε με τη χάρη και την ευλογία του Θεού μας να προσέλθουμε στον καθεδρικό ναό του Ευαγγελισμού της πόλεως μας για να εκφραστούν τα όντα μας από τις υπέροχες ψαλμοδίες αλλά και τα κάλαντα που ακούσαμε με πιστότητα από τις κοροδίες μας. Έχει γίνει μια θεσμός πριν από την Μητρόπολη των Εορτών που είναι τα Χριστούγεννα. Ο Σύλλογος Ιεροψαυτών Ρόδο Ευάγγελος Μουτάφης να πραγματοποιεί εκδήλωση η οποία θα λέγαμε ότι είναι εισαγωγική προς το Άγιο Δεκαήμερο που με τη χάρη του Θεού θα εορτάσουμε. Ως πρόεδρος του αρχαιότερου συλλόγου της περιοχής μας και διερμηνεύοντας τα συναισθήματα των αγαπητών συναδέλφων, εκφράζω τη χαρά και την ικανοποίηση μου για τη σημερινή βραδιά εν εκκλησία πληθούση. Η αξεπέραστη χρονολογία αυτών των ημερών, καρπός αγιοπνευματικής εμπειρίας των ιερών υμνογράφων, συνδυάζει μέσα στη ψυχή μας την γαλήνη και την ηρεμία της απαράλληλα με την πνευματική ανάπτυξη. Έχει υποθεί πολύ ορθά ότι οι ύμνοι δρούν αναποντικά και μας βοηθούν προσεκτικά. Γι' αυτό θέλω να ευχαριστήσω τις χοροδίες μας, ιδιαίτερα στην χοροδία και μαντολινάτα της Δημοτικής Ενότητας Πεταλούδων, η οποία σε κάθε εκδήλωση αποσπάει τον έπαινο και τα συγχαρητήρια, χάρη στην ποιοτική και σοβαρή δουλειά που κάνει η αγαπητή Φλόρα Πελκάνου και τα μέλη της χοροδίας της. Αξιοπρόσεκτη είναι και η προσπάθεια των μαθητών της Σχολής Βυζαντινής Μουσικής που λειτουργεί όπως είναι γνωστόν υπό την αιγίδα της Ιεράς Μητροπόλεως και το αμέριστο ενδιαφέρον του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας, αλλά και της παραδοσιακής χοροδίας του Συλλόγου, όπου ο αγαπητός πρωτοψάλτης του Ιερού Ναού Αγίων Αργύρων, Χρήστος Καντελίσκος, ψυχείται και σώματι αναλύσκεται στην εκμάθηση της ιεράς αυτής τέχνης. Εγκάρδια ευχαριστώ για τους μουσικούς που συμμετείχαν απόψε και έδωσαν ένα ξεχωριστό τόνο στα πατροπαράδοτα κάλαντα. Οι ευχαριστίες μου είναι ιδιαίτερες στους αγαπητούς συναδέλφους ιεροψάρτες που απαρτίζουν τη βυζαντινή μας χοροδία υπό τη μουσική καθοδήγηση του πρωτοψάρτου του Μητροπολιτικού Ναού Ισοδείου της Θεοτόκου και υποψήφιο διδάκτορ μουσικολογίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης Παναγιώτη Μανουσάκη. Μουσικού γόνου του αηδήμου δασκάλου μας Εμμανουήλ Θεοκλάκη, που πριν λίγες μέρες συνδεκώθηκαν με την χρόνια από την κίνησή του και ο οποίος εξακολουθεί να ζει μέσα στις καρδιές μας. Σεβασμιότατε, ευχαριστώντας σας θερμά για την ολοπρόθυμη στήριξη και ευλογία σας, καθώς επίσης και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και ιδιαίτερα τον εκκλησιαστικό τηλεοπτικό μας σταθμό Θάνη, θα ήταν παράληψη να μην ευχαριστήσω θερμά την αγαπητή μας καθηγήτρια του Πανεπιστημίου Αιγαίου, εκλεκτή και ευγενική κυρία Μαρία Κλαδάκη, η οποία εφαρμόζοντας το ου και το πολλό το εφ, επάξια προλόγησε την εκδήλωση. Οι ευχές μου για ευλογημένα Χριστούγεννα και για Άγιο το Δεκαήμερο με στόφιων ευλογιών είναι καρδιακές και ειλικρινείς. Καλή δύναμη σε όλους τους αγαπητούς συναδέλφους αυτές τις Άγιες μέρες στη διακονία της ψαλμοδίας, ευχόμενος να υποδεχτούμε το νέο ενιαυτό της Χριστότητος του Κυρίου με όλα τα δώρα της φάτνης, την πίστη, την αγάπη και την ειρήνη. Ευχαριστώ και όλους εσάς που μας τιμήσατε με την παρουσία σας και στηρίζετε τις προσπάθειές μας. Να είστε πάντα καλά. Θα ήθελα κλείνοντας τον χαιρετισμό μου, μαζί με τις ευχαριστίες μου, να χαρίσω τόσο στην αγαπητή κυρία Φλόρα Πελκάνου, όσο και στην προλογή σας αγαπητή μας καθηγήτρια, κυρία Μαρία Κλαδάκη, από μία ανθοδέσμη και ορισμένα αναμνηστικά του Συλλόγου, με την ευχή να ξανασυναντηθούμε.
Σας ευχαριστώ όλους. Τώρα βλέπω για τον Άρχοντα του Πατριαρχείου, τον κ. Σταύρο εδώ, που θυμάμαι την παρουσία. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι μέσα από την καρδιά μου καλά και ευλογημένα Χριστούγεννα. Συμπατριώτατε, έχετε τον λόγο, όπως πάντα, να κλείσετε την απόψηνή μας ηγεσία. Σας ευχαριστώ για την παρουσία. Μετά από μια τόσο ωραία εκδήλωση, μουσική, ο λόγος είναι περιττός, απλά θα συγχαρώ όλους όσους ο κύριος Πρόεδρος του Συλλόγου των Ιεροψαρτών, συντελεστές της εκδήλωσης, ανέφερε ονομαστικά και να ευχηθώ τα πράγματα του Συλλόγου να πηγαίνουν πάντα μπροστά, να ανεβαίνουν πάντα ψηλότερα και σε όλους εσάς και στους συντελεστές της εκδήλωσης και στους συμμετέχοντες και στους παρόντες να ευχηθώ να έχετε ευλογημένα Χριστούγεννα και με το καλό το νέο έτος το οποίο εύχομαι να είναι αίσιο, ειρηνικό, υγιεινό και ευτυχές. Να είστε όλοι καλά, συγχαρητήρια και πάντα με υγεία.